Πελάνε σήμερα. Παιδιά, πού τι ώρα είναι. Μπορούμε να ζωγραφίσουμε. Αδελφοί, εγώ λίγο ζωγραφίζω. Εντάξει, κάνα τι θες. Να στέλνω κάτι. Τι. Όταν ζωγραφίζουμε ζωγραφιές, όταν το αφήνουμε το πινακάκι, τις φαίνονται ή όχι? Όχι. Κακό πινακάκι. Όχι, έτσι είναι. Έτσι το έχουν κάνει. Έλα, αδερφή. Μπλε. Εμένα με λένε μπλε, και ένα ρόζα. Μπλε, να σε ρωτήσω κάτι. Τι θες, ρόζα. Μπορείς να μου πάρεις φωτάκια στο δωμάτιό μου? Κάτσε μπλε. Αυτό με θες τόση ώρα. Ρόζα, σου έχω πει 100 φορές, δεν σου βάζω. Τι δεν καταλαβαίνεις. Μαμά. Πάρε φωτάκια. Αλλιώς θα σε κυνηγάω με την παντόφλα όλο το βράδυ. Το βλέπεις αυτό το ωραίο το τακούνι? Αυτό θα σε κυνηγήσει. Πάρε στο παιδί φωτάκια με το τακούνι. Ό,τι βάζεις, έχει τη μαμά και λέει τι έγινε. Ναι. Όχι, δεν θα έρθει. Κάτσε, να βάλω... Άντε τώρα. Εγώ να φάω κάτι. Δεν μπορώ να βάλω τρέφτη. Μαρία. Δεν μπαίνει καθόλου, τίποτα δεν μπαίνει. Μαρία, έλα. Αθανασία! Έλα. Πήρα το ίδιο βιβλίο θρησκευτικό. Έλα, πάμε να διαβάσουμε. Έχετε πολλές ορθογραφίες για το τεστ? Θα πάω εδώ. Ο Κώστης, έσπασε κάποιος αγαπημένος με τη βρωμή της μάμας και τη βρωμή. Εγώ έχω πάει στο Μπλέγκ, ακούς. Φωνάζεις μπλε. Μπλένα. Μπλένια, θέλω βοήθεια. Τι έγινε. Κάτι. Ποιος έβαλε ένα σποτάκι εδώ πέρα. Δεν ξέρω. Θα σου πω κάτι. Μήπως εσύ τα έβαλες. Όχι. Γιατί τα έβαλα. Θα σου πω κάτι, μα δεν θα το πει στη μαμά. Τι. Θυμάσαι την αγαπημένη της σκούπα? Τις την έσπασες. Κατά λάθος. Κατά λάθος. Αν δεν τρώεις στο σπίτι δεν θα ήταν κατά λάθος. Τι θα κάνουμε τώρα, Ρόζα. Μπράβο, το έκανες και αυτό το θαύμα. Πάω να τις πάρω όλοι. Μη πεις στη μαμά ότι λείπω. Παιδιά, για το σπίτι. Στο σπίτι. Η μαμά έχει βάλει κάμερες στο σπίτι. Όταν γυρίσει θα δει τις κάμερες. Παιδιά, όποιος βγει από το σπίτι, δεν θα του πάω McDonald's. Ποτέ ξανά. Εντάξει, εντάξει. Εγώ πάω να τις πάρω και σκούπα. Μετά από 1 ώρα. Δεν έγινε τίποτα. Ήταν ένα παιχνίδι που σου είπα με τη σκούπα. Τέλος πάντων. Ναι, ο Μπλένι είναι τέλειος το που λες. Ναι. Όχι, θέλουμε μήνυμα.
Τώρα στέλνεις μήνυμα. Είσαι κάτω. Πήγαινε κάτω. Κάτω θα την είχες πάει.